γυμνάστρια από τη Λάρισα. Από το 5ο γυμνάσιο Κέρκυρα. Είμαστε από το Γενικό Λύκειο Βελβεντού. Τον Τύρναβο. Από την Ρόδο. Την Αρτέμιδα. Σήμερα έχουμε φτιάξει ένα αυτοκίνητο χωρίς οδηγό. Αυτό που κατασκευάσαμε είναι το monorail που κινεί ταχύδρομο πάνω σε μια μονή σιδηροδρομική γραμμή. Έχουμε ετοιμάσει ένα ρομπότ που μετατρέπει την αιωλική ενέργεια και την ενέργεια από τη ροή του νερού σε ηλεκτρική. Κατασκευάσαμε ένα ρομπότ το οποίο πρέπει να περάσει μια συγκεκριμένη πίστα που λέγεται διαδρομή του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Φτιάξαμε ένα αυτόματο γκαράζ. Μπορώ να πω ότι είναι μια πρωτόγνωρη εμπειρία για μένα. Ασχολούμαστε με την τεχνολογία και μαθαίνουμε καινούργια πράγματα. Είναι συνδυασμός νέων τεχνολογιών περισσότερο. Αυτό που μου άρεσε περισσότερο είναι ότι είναι η ζωή μου, τη λατρεύω. Απλά είναι υπέροχη. Εγώ είμαι πολύ ενθουσιασμένος. Αισθάνομαι χαρά και συγκίνηση. Είμαι πολύ ευχαριστημένος. Φοβερή. Τέλεια. Ρεαλιστική. Κάτι που λατρεύω. Δημιουργικότητα. Φαντασία. Νιώθω πραγματικά ότι οι κόποι όλων αυτών των τελευταίων μηνών απέδωσαν καρπούς. Ήταν υπέροχο όλο αυτό το ταξίδι, το ρομποτικό ταξίδι και δεν θέλω να σταματήσει εδώ.